Ναι. Έλεγα λοιπόν τα περί της δραστηριότητός μου. Έχω γράψει ποίηματα, τραγούδια, μικρά αφηγήματα, νουβέλες, μυθιστορήματα, δοκίμια, άρθρα και έχω συνεργασίες με πάρα πολλά περιοδικά ποικίλου πολιτιστικού προσανατολισμού εδώ και πολλά χρόνια. Η θητεία μου στην εκπαίδευση ήταν σε σχολεία του Δημοσίου, σε σχολεία της Ομογένειας στην Κωνσταντινούπολη και στο Διαπολιτισμικό Γυμνάσιο Ευόσμου στη Θεσσαλονίκη, από το οποίο και έφυγα πια από την εκπαίδευση εδώ και 13 χρόνια. Η φιλολογία και η νεοελληνική, το νεοελληνικό τμήμα το οποίο τελείωσα με σπουδαίους δασκάλους, επιστήθιους, τον Σαββίδη, τον Μαρονίτη, τον Μάριο Βίτη, την Άλκη Κυριακίδου Νέστορος, τον Νίκο Κουμουζιάδη και άλλους. Ήταν μια γερή πατερίτσα η οποία με στήριξε και με βοηθάει πάρα πολύ στις δημιουργίες μου. Αυτό οφείλω να το αναγνωρίσω με τον απόλυτο σεβασμό και τη λατρεία που έχω για αυτούς τους δασκάλους. Και η θητεία μου, η πολύ στενή κοντά στον ποιητή Ντίνο Χριστιανόπουλο, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και αυτή ήταν μια ωφέλιμη συντροφιά πολλαπλά στη ζωή μου. Είμαι πολύ ανήσυχο πνεύμα, πολλές φορές βγαίνω μπροστά σε ζητήματα κοινωνικά και πολιτικά της κοινότητας που με ταλανίζουν, χωρίς να με ενδιαφέρει όχι το κόστος, αλλά ούτε η οποιαδήποτε γραμμή, είτε της αριστεράς είτε της εχθράς μου συντήρησης ευρύτερα. Έχω κάποια ακτιβιστική δράση κατά καιρούς με κάποιες ομάδες. Δεν σταματώ να εμπνέομαι από θέματα ιδιαίτερα κυρίως κοινωνικά ή προσωπικότητες του παρελθόντος, αλλά και από γεγονότα του σήμερα που με συγκλονίζουν ή με απασχολούν. Τι άλλο να σας πω. Πιστεύω στην ανάγκη του ανθρώπου και στην ευθύνη, στην υπεύθυνη στάση διηνεκώς του δημιουργού να μάχεται για τα δικαιώματα του ανθρώπου με την δική του συμβουλή, με τον δικό του τρόπο, όσο γίνεται, χωρίς να λογαριάζει τις επιπτώσεις ή τις ποινές που θα μπορούσαν να του επιβληθούν, παρόλο που σήμερα τα πράγματα φαίνονται να είναι πιο ανεκτικά απέναντι στην ιδιαιτερότητα των ανθρώπων και στην ανάγκη να αυτοπροσδιοριστούν, εξακολουθούν μαζί με τα πάρα πολύ δύσκολα χρόνια που ζούμε σε σχέση με την εργασία και τη στέγαση και όλα αυτά τα προβλήματα που διαρκώς ισορεύονται και αυξάνονται, ότι πρέπει να μην σταματήσουμε αυτή τη μορφή στον αγώνα. Ο δημιουργός πρέπει να βγαίνει ακόμα πιο μπροστά σε αυτά τα φλογερά και αδιάπτωτης αξίας, αρνητικά δυστυχώς κυρίως ζητήματα. Ο έρωτας είναι επίσης ένα θέμα που με απασχολεί ως κινητήριος δύναμη και ως ανθρώπινη ανάγκη έως το τέλος. Αυτά έχω γράψει και έχω κάνει πολλά πράγματα. Εξακολουθώ να... Για τα βραβεία δεν χρειάζεται να πω, δεν είναι απαραίτητο, γιατί θεωρώ ότι είναι ζήτημα επιλεκτικής σύμπτωσης η βράβευση ενός ανθρώπου. Υπάρχουν κορυφές που δεν βραβεύτηκαν ποτέ και υπάρχουν σκουπίδια που έχουν αποκτήσει διαδήματα. Αυτά. Σας χαιρετώ και σας φιλώ με αγάπη.